Γεια σας πατριώτες. Σήμερα θα συζητήσουμε τα μέτρα που μπορεί να λάβει η Κύπρος, μεταξύ άλλων και η Ελλάδα, για να εκδιώξει συστηματικά την Τουρκία από τη Βόρεια Κύπρο, αν είναι δυνατόν χωρίς βία. Η πολιτική μας ένωση επιθυμεί τον τερματισμό της παράνομης κατοχής της Βόρειας Κύπρου, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Δεν πρόκειται για οδηγίες για στρατιωτική δράση κατά της Τουρκίας. Υπάρχουν ιστορικά παραδείγματα όπου οι δυνάμεις κατοχής εκδιώχθηκαν ή ο έλεγχος τους περιορίστηκε, αλλά οι τρόποι είναι πολύ διαφορετικοί, από αιματηρούς πολέμους έως μακροχρόνιες διπλωματικές εκστρατείες. Για την Κύπρο, η νομική, διπλωματική και οικονομική στρατηγική, σε συνδυασμό με την αμυντική αποτροπή και την κοινωνική συμφιλίωση, είναι ο πιο ρεαλιστικός, νομικά ασφαλής και βιώσιμος τρόπος. Μία άμεση στρατιωτική εκδίωξη θα ήταν επικίνδυνη, ευαίσθητη, από την άποψη του διεθνούς δικαίου και δύσκολα εφαρμόσιμη σε παγκόσμιο επίπεδο. Στόχος: να απονομιμοποιηθεί η τουρκική στρατιωτική παρουσία στη Βόρεια Κύπρο και να βελτιωθούν οι πολιτικές προϋποθέσεις για την ανάκτηση ή τη διαπραγμάτευση λύσεων μέσω νομικών μέσων, διπλωματίας, οικονομικής πίεσης, πολιτικής ενημέρωσης και συνεργασίας με συμμάχους. Αρχές: νομιμότητα, ευρεία πολυμερής υποστήριξη, αναλογικότητα, ελαχιστοποίηση των κινδύνων κλιμάκωσης και έμφαση σε πολιτικές συνενετικές λύσεις. Νομικά μέσα, lawfare and στρατηγικές αναγνώρισης. 1. Συνέχιση, επέκταση των δικαστικών διαδικασιών. Συνέχιση των υποθέσεων ενώπιον του Διεθνούς Δικαστηρίου, IGH, και του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, EGMR, και προετοιμασία νέων αγωγών, δικαιώματα ιδιοκτησίας, παραβιάσεις, ανθρωπίνων δικαιωμάτων, χρήση κρατικών περιουσιακών στοιχείων. 2. Συστηματοποίηση της πολιτικής μη αναγνώρισης, διμερείς κατευθυντήριες γραμμές, σε επίπεδο ΠΛΑΕ, μη αναγνώριση διοικητικών πράξεων, διαβατηρίων, συμβολέων ακινήτων ή εμπορικών εγγράφων της μη αναγνωρισμένης διοίκησης. 3. Εμπόδια σε συμβάσεις και ναυτιλιακές αεροπορικές μεταφορές. Νομική καθυστέρηση, αμφισβήτηση πιστοποιητικών, ναυτιλιακών εγγράφων και αδειών που αποφέρουν έσοδα στην ψευδοδιοίκηση, π.χ. άδειες για εξερεύνηση ενέργειας σε ύδατα αμφισβητούμενα από το διεθνές δίκαιο. 4. Εντοπισμός περιουσιακών στοιχείων και χρηματοοικονομικοί περιορισμοί, νομικές ενέργειες για τον αποκλεισμό, κατάσχεση περιουσιακών στοιχείων που συνδέονται άμεσα με παράνομη ιδιοποίηση αίτηση για υποχρέωση παροχής πληροφοριών από τράπεζες, συνεργασία με την ΕΕ στο Ηνωμένο Βασίλειο. Αποφάσεις της ΕΕ που ενισχύουν τη μη αναγνώριση, κατάλογος περιορισμών θεωρήσεων χρηματοδοτικών μέσων για τους υπεύθυνους, χρηματοδοτικά μέσα της ΕΜΑΟΝΕΝ κατά έργων υποδομής στην κατεχόμενη ζώνη. Πολυμερείς συμμαχίες ομοειδεάτων, κρατών, π.χ. μέλη της ΕΜΑΕΝ, κοινοπολιτεία, σημαντικά τρίτα κράτη για συντονισμένες δράσεις. Ανάλυση των διεθνών συμφερόντων, Ρωσία, Ηνωμένο Βασίλειο, και πώς μπορεί η Κύπρος να τα αξιοποιήσει η Ρωσία ενδιαφέροντα. Επιρροή στην Ανατολική Μεσόγειο, σχέσεις με την Τουρκία, γεωστρατηγικές θέσεις, ενδεχόμενη οικονομική αμυντική συνεργασία, πώς μπορεί να αξιοποιήσει η Κύπρος. Η Ρωσία μπορεί να είναι αμφίροπη, η Κύπρος θα πρέπει να εξετάσει ρεαλιστικά τις δυνατότητες συνεργασίας, π.χ. εμπόριο, χρηματοοικονομικά, χωρίς να προκαλέσει γεωπολιτική αντιπαράθεση. Πιθανές διπλωματικές προσφορές που δεν θα στρέψουν τη Ρωσία εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας, π.χ. συνεργασίες στον τομέα της ενέργειας, υπό ουδέτερη νομική εποπτεία. Ηνωμένο Βασίλειο ενδιαφέροντα, ειδικές σχέσεις με την Κύπρο, συμφωνίες της Κύπρου, στρατηγικές στρατιωτικές βάσεις στο νησί, σχέσεις με την Τουρκία. Πώς μπορεί να επωφεληθεί η Κύπρος? Διμερείς συνομιλίες σχετικά με τη χρήση βρετανικών μοχλών, π.χ. πολιτική πίεση, νομικές συνεργασίες. Χρήση των ιστορικών και νομικών δεσμών για την εμπλοκή του Λονδίνου σε πλαίσια εκτός ΕΜΝ. Τι μπορούν να επιτύχουν η Ελλάδα, η Γαλλία, η Τιμινινιμία ή το Ισραήλ. Συγκεκριμένα μέσα πίεσης, σημαντικό. Όλες οι ενέργειες πρέπει να συντονίζονται από την Κύπρο. Μονομερείς ενέργειες υψηλής ευαισθησίας μπορούν να προκαλέσουν κλιμάκωση της έντασης. Ακολουθούν ενέργειες που μπορούν να χρησιμοποιήσουν αυτά τα κράτη σε νομικό, διπλωματικό, οικονομικό επίπεδο για να ασκήσουν πίεση στην Άγκυρα.
Ελλάδα πολιτικός συντονισμός και διπλωματική πίεση, στενός συντονισμός στις αποφάσεις του Συμβουλίου της ΕΜΟΜΕ, κοινή στάση στα όργανα του ΟΗΕ και του ΝΑΤΟ, συνεργασία για την επίγνωση της κατάστασης στη θάλασσα, τον αέρα, ανταλλαγή πληροφοριών από τις μυστικές υπηρεσίες στα συστήματα παρακολούθησης με την Κύπρο για την τεκμηρίωση περιστατικών, διμερής οικονομική πίεση, συνδυασμένες οικονομικές εμπορικές μέτρα, κοινές λίστες αποκλεισμού πλατφόρμες ειρήνης διαπραγμάτευσης, συμμετοχή σε διαπραγματευτικές πρωτοβουλίες για τον επαναπροσδιορισμό της περιφερειακής ασφάλειας. Γαλλία διπλωματική υποστήριξη στην ΕΕΝ και τον ΟΗΕ. Η Γαλλία έχει δείξει στο παρελθόν μια σκληρή στάση απέναντι σε θαλάσσια ζητήματα. Μπορεί να υποστηρίξει ψηφίσματα και να προωθήσει κυρώσεις. Πολιτική εξοπλισμών, έλεγχη εξαγωγών. Περιορισμός των εξαγωγών εξοπλισμών σε παράγοντες που επιδεινώνουν την κατάσταση. Πολιτικά μηνύματα μέσω συνεργασιών στον τομέα των εξοπλισμών με την Κύπρο-Ελλάδα. Ναυτική παρουσία, ασκήσεις. Συμβολική παρουσία μέσω ναυτικών ασκήσεων. Αποτρεπτικό αποτέλεσμα. Να δηλώνεται πάντα σαφώς ως αμυντικό μέτρο. Διπλωματικές αποστολές σε πολυμερή φόρουμ. Η Γαλλία μπορεί να διαμορφώσει συνένεση στην ΕΚΟΧΟΣΕΝΕ. Ισραήλ, συνεργασία στον τομέα των μυστικών υπηρεσιών ασφάλειας. Ανταλλαγή πληροφοριών, συνεργασία στον τομέα της θαλάσσιας επιτήρησης. Το Ισραήλ διαθέτει ισχυρές ικανότητες στον τομέα ΙΣΕΣΑΣΚΙ. Intelligence, Surveillance, Reconnaissance. Οικονομικά μέσα πίεσης και συνεργασία στον τομέα της ενέργειας. Ισραηλινές εταιρείες ενέργειας μπορούν να συμμετάσχουν σε νόμιμα έργα με την Κύπρο, κοινή στάση κατά της παράνομης εξερεύνησης. Διπλωματικό βάρος στη Μέση Ανατολή. Το Ισραήλ μπορεί να προωθήσει τον περιφερειακό συντονισμό με την Αίγυπτο, την Ιορδανία και Λιπιά Παστό, προκειμένου να διαμορφωθεί μια ενοποιημένη θέση όσον αφορά τα θαλάσσια σύνορα, την ενέργεια. Για την Ελλάδα και την Κύπρο, σε σχέση με την Τουρκία, νομικές διαδικασίες και διεθνείς θεσμοί. Συνέχιση των αγωγών, διπλωματική πίεση, μηχανισμοί της ΕΠΟΣΟΣΕΝΕΜ για την Ελλάδα, Κύπρο, τα μέσα της ΕΠΟΦΕΝ είναι σημαντικά. Αποτροπή συγκρούσεων, αμυντικές ικανότητες, διεθνείς παρατηρητές, συντονισμένη στρατιωτική παρουσία για αποτροπή, αλλά χωρίς προκλήσεις. Αναζήτηση πολυμερών λύσεων, διαμεσολάβηση από τον ΟΗΕ, την ΕΣΛΟΤΑ και τον ΟΑΣΕ. Διαπραγματευτικές λύσεις για το κυπριακό ζήτημα, ομοσπονδιακά εγγυητικά μοντέλα κυλαλιπτάντα. Ακριβής πολιτική στρατηγική κατά της τουρκικής πολιτικής, όχι κατά του τουρκικού λαού. Κυρώσεις τελωνιακά, οικονομικά μέτρα, στοχευμένη διπλωματική απομόνωση των υπευθύνων λήψης αποφάσεων, όχι ευρεία στρατιωτική βία. Η Ελλάδα και η Κύπρος δεν πρέπει να επιτεθούν στρατιωτικά στην Τουρκία. Αυτό θα ήταν αντίθετο με το διεθνές δίκαιο, στρατηγικά επικίνδυνο και πιθανότατα θα αποδυνάμωνε μακροπρόθεσμα τη θέση των εμπλεκόμενων κρατών. Ανταυτού, χρήση νομικών, διπλωματικών, οικονομικών και θεσμικών μέσων.